Hello and welcome to my channel. Today you will learn the names of many countries, languages, and nationalities in Greek. You will also see many useful expressions and sentences to use in everyday life. Watch the lesson every day to quickly learn all the words and phrases and improve your Greek. Don't forget to like the video, subscribe to my channel, and take a look at my other lessons. Thank you for your support. Let's get started. Αυστρία. Αυστρία. Βέλγιο. Βέλγιο. Βουλγαρία. Βουλγαρία. Γαλλία. Γαλλία. Γερμανία. Γερμανία. Δανία. Δανία. Ελλάδα. Ελλάδα. Ισπανία. Ισπανία. Ιταλία. Ιταλία. Πολωνία. Πολωνία. Πορτογαλία. Πορτογαλία. Σουηδία. Σουηδία. Φινλανδία. Φινλανδία. Ρουμανία. Ρουμανία. Τουρκία. Τουρκία. Ρωσία. Ρωσία. Ουκρανία. Ουκρανία. Κίνα. Κίνα. Ιαπωνία. Ιαπωνία. Καναδάς. Καναδάς. Μεξικό. Μεξικό. Βραζιλία. Βραζιλία. Σερβία. Σερβία. Αγγλία. Αγγλία. Ηνωμένο Βασίλειο. Ηνωμένο Βασίλειο. Ηνωμένο Βασίλειο. Σκωτία. Σκωτία. Αμερική. Αμερική. Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. ΗΠΑ. ΗΠΑ. Ολλανδικά. Ολλανδικά. Γαλλικά. Γαλλικά. Γερμανικά. Γερμανικά. Ιταλικά. Ιταλικά. Αγγλικά. Αγγλικά. Ελληνικά. Ελληνικά. Πορτογαλικά. Πορτογαλικά. Σερβικά. Σερβικά. Κινέζικα. Κινέζικα. Βουλγαρικά. Βουλγαρικά. Ρουμανικά. Ρουμανικά. Ισπανικά. Ισπανικά. Φινλανδικά. Φινλανδικά. Σουηδικά. Σουηδικά. Πολωνικά. Πολωνικά. Ρωσικά. Ρωσικά. Τουρκικά. Τουρκικά. Ιαπωνικά. Ιαπωνικά. Now you will see many nationalities in Greek in masculine and feminine gender.
Remember, the masculine form will be written and spoken first, then the feminine. Each form will be mentioned twice, and it is good for you to repeat as well to help you remember all the forms more quickly. Watch the video every day and you will see that very soon you will know all the nationalities in Greek. If you enjoy the lesson so far, don't forget to like the video and subscribe to my channel so you can get more Greek lessons. Click on the bell to get notification. Thank you for your support. Αυστριακός. Αυστριακός. Αυστριακή. Αυστριακή. Βέλγος. Βέλγος. Βελγίδα. Βελγίδα. Βούλγαρος. Βούλγαρος. Βουλγάρα. Βουλγάρα. Γάλλος. Γάλλος. Γαλλίδα. Γαλλίδα. Γερμανός. Γερμανός. Γερμανίδα. Γερμανίδα. Δανός. Δανός. Δανέζα. Δανέζα. Έλληνας. Έλληνας. Ελληνίδα. Ελληνίδα. Ισπανός. Ισπανός. Ισπανίδα. Ισπανίδα. Ιταλός. Ιταλός. Ιταλίδα. Ιταλίδα. Πολωνός. Πολωνός. Πολωνή. Πολωνή. Πορτογάλος. Πορτογάλος. Πορτογαλίδα. Πορτογαλίδα. Σουηδός. Σουηδός. Σουηδέζα. Σουηδέζα. Φινλανδός. Φινλανδός. Φινλανδή. Φινλανδή. Ρουμάνος. Ρουμάνος. Ρουμάνα. Ρουμάνα. Τούρκος. Τούρκος. Τουρκάλα. Τουρκάλα. Ρώσος. Ρώσος. Ρωσίδα. Ρωσίδα. Ουκρανός. Ουκρανός. Ουκρανή. Ουκρανή. Κινέζος. Κινέζος. Κινέζα. Κινέζα. Ιάπωνας. Ιάπωνας. Ιαπωνίδα. Ιαπωνίδα. Καναδός. Καναδός. Καναδί. Καναδί. Μεξικανός. Μεξικανός. Μεξικανή. Μεξικανή. Βραζιλιάνος. Βραζιλιάνος. Βραζιλιάνα. Βραζιλιάνα. Σέρβος. Σέρβος. Σέρβα. Σέρβα. Άγγλος. Άγγλος. Αγγλίδα. Αγγλίδα. Σκοτσέζος. Σκοτσέζος. Σκοτσέζα. Σκοτσέζα. Αμερικανός. Αμερικανός. Αμερικανίδα. Αμερικανίδα. Let's also see some useful phrases and sentences in Greek to better understand the use of words in context.
Don't forget to leave me a comment below where you are from and what foreign languages you speak. I look forward to reading your comments. Είμαι Έλληνας. Είμαι Έλληνας. Είμαι Ελληνίδα. Είμαι Ελληνίδα. Είμαι ξένος. Είμαι ξένος. Είμαι ξένη. Είμαι ξένη. Μιλάω μόνο αγγλικά. Μιλάω μόνο αγγλικά. Δεν μιλάω ελληνικά. Δεν μιλάω ελληνικά. Μιλάτε ελληνικά. Μιλάτε ελληνικά. Συγγνώμη, δεν καταλαβαίνω. Συγγνώμη, δεν καταλαβαίνω. Δεν άκουσα τι είπατε. Δεν άκουσα τι είπατε. Από πού είσαι? Από πού είσαι? Από πού είστε? Από πού είστε? Είμαι από την Ελλάδα. Είμαι από την Ελλάδα. Είμαι από το Βέλγιο. Είμαι από το Βέλγιο. Είμαι από τον Καναδά. Είμαι από τον Καναδά. Μιλάω Ιταλικά, Ισπανικά και Αγγλικά. Τώρα μαθαίνω ελληνικά. Μιλάω Ιταλικά, Ισπανικά και Αγγλικά. Τώρα μαθαίνω ελληνικά. Δεν μιλάω καλά ελληνικά ακόμα. Δεν μιλάω καλά ελληνικά ακόμα. Δεν μιλάω καθόλου ελληνικά, λυπάμαι. Δεν μιλάω καθόλου ελληνικά, λυπάμαι. Η μητρική μου γλώσσα είναι τα γαλλικά. Η μητρική μου γλώσσα είναι τα γαλλικά. Μαθαίνω ελληνικά γιατί μου αρέσει πολύ η Ελλάδα. Μαθαίνω ελληνικά γιατί μου αρέσει πολύ η Ελλάδα. Πόσες γλώσσες μιλάς? Πόσες γλώσσες μιλάς? Μιλάω 3 γλώσσες, γερμανικά, αγγλικά και ελληνικά. Μιλάω 3 γλώσσες, γερμανικά, αγγλικά και ελληνικά. Θέλω να μάθω ισπανικά. Θέλω να μάθω ισπανικά. Ο φίλος μου είναι από την Ιταλία, αλλά ζει στη Γαλλία. Ο φίλος μου είναι από την Ιταλία, αλλά ζει στη Γαλλία. Η μητέρα μου είναι Πολωνή, αλλά ο πατέρας μου είναι Τούρκος. Η μητέρα μου είναι Πολωνή, αλλά ο πατέρας μου είναι Τούρκος. Που έμαθες ελληνικά? Που έμαθες ελληνικά? Τα Ιαπωνικά είναι δύσκολη γλώσσα, αλλά πολύ ενδιαφέρουσα. Τα Ιαπωνικά είναι δύσκολη γλώσσα, αλλά πολύ ενδιαφέρουσα. Μου αρέσουν πολύ τα Ιταλικά. Μου αρέσουν πολύ τα Ιταλικά. Σπούδασα στη Σουηδία και έμαθα λίγα Σουηδικά. Σπούδασα στη Σουηδία και έμαθα λίγα Σουηδικά. Στη Γερμανία μιλάνε γερμανικά. Στη Γερμανία μιλάνε γερμανικά. Στο Μεξικό μιλάνε ισπανικά. Στο Μεξικό μιλάνε ισπανικά. Στον Καναδά κάνει κρύο. Στον Καναδά κάνει κρύο. Στην Ελλάδα ο καιρός είναι πολύ καλός. Στην Ελλάδα ο καιρός είναι πολύ καλός. Στην Αγγλία βρέχει πολύ συχνά. Στην Αγγλία βρέχει πολύ συχνά. Μιλάω τέλεια αγγλικά. Μιλάω τέλεια αγγλικά. Δεν καταλαβαίνω τίποτα.
Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Μιλάτε πολύ γρήγορα και δεν καταλαβαίνω, συγγνώμη. Μιλάτε πολύ γρήγορα και δεν καταλαβαίνω, συγγνώμη. Μιλήστε πιο αργά παρακαλώ για να σας καταλάβω. Μιλήστε πιο αργά παρακαλώ για να σας καταλάβω. Η γλώσσα. Η γλώσσα. Η ξένη γλώσσα. Η ξένη γλώσσα. Μου αρέσει να μαθαίνω ξένες γλώσσες. Μου αρέσει να μαθαίνω ξένες γλώσσες. Δεν μου αρέσουν οι ξένες γλώσσες. Δεν μου αρέσουν οι ξένες γλώσσες. Καταλαβαίνω τα ελληνικά, αλλά δεν μπορώ να μιλήσω ακόμα. Όταν έρθει η στιγμή να μιλήσω, ξεχνάω τα πάντα και μπλοκάρω. Καταλαβαίνω τα ελληνικά, αλλά δεν μπορώ να μιλήσω ακόμα. Όταν έρθει η στιγμή να μιλήσω, ξεχνάω τα πάντα και μπλοκάρω. Καταλαβαίνω τα ελληνικά, αλλά δεν μπορώ να μιλήσω ακόμα. Όταν έρθει η στιγμή να μιλήσω, ξεχνάω τα πάντα και μπλοκάρω. Βοηθήστε με παρακαλώ. Βοηθήστε με παρακαλώ. Χρειάζομαι βοήθεια. Χρειάζομαι βοήθεια.